ξεκινήσαμε. Καλημέρα σε όλους όσους μας βλέπουν. Ημέρα Σάββατο 22 Τρίτου, πρώτη μέρα του αγώνακι το Μήλου Biggle Ελλάδος. Είμαστε όλοι εδώ πέρα με τα σκυλάκια μας, τα μπιγκλάκια, και όχι μόνο. Συμμετέχουν όλες αρκετές φυλές της ομάδας 6. Έχουμε Σεκούτζιο Ιταλιάνο, έχουμε μπιγκλάκια, έχουμε ελληνικούς ιχνηλάτες και Ίστριας. Πού βρισκόμαστε λίγο, Μιχάλη? Βρισκόμαστε στο Διδημότυχο, έξω από το Διδημότυχο. Τα τερέν είναι πολύ ωραία, χωραφάκια, κλαδί. Πιστεύω είναι ένας πετυχημένος αγώνας. Τώρα θα δούμε, δεν έχουν τελειώσει όλα τα τερέν, να δούμε αν έχουμε βαθμολογία σήμερα. Το πρωί ήταν δύσκολες συνθήκες με πάχνη, τώρα βγήκε ένα αεράκι. Ευελπιστούμε ότι όλα θα πάνε τέλεια με τη βοήθεια του Κυνηγητικού Συλλόγου, του Παναγιώτη του Τζιόλα, ο οποίος έχουμε την τιμή να είναι και μπιγκλάς. Και εδώ θα δώσουμε το λόγο λίγο στον Παναγιώτη να κάνει κερδίσματα, Δηλαδή, μετά στον πρόεδρο της Κομάθ. Ωραία. Ο Κυνηγητικός Σύλλογος που φιλοξενεί εδώ τους αγώνες, ποιος είναι? Ο Κυνηγητικός Σύλλογος Διδημοτήχου. Φιλοξενούμε τον Όμιλο Biggle. Κάνουμε έναν αγώνα λίγο για την περιοχή μας, για τους κυνηγούς μας, να τον δουν, να δουν κάποιο καθαρόιμες φυλές που είναι δύσκολο να τις δουν, γιατί δεν υπάρχουν πάρα πολύ με καθαρόιμα σκυλιά. Θέλουμε να το αναδείξουμε, να πάει λίγο μπροστά η κοινοφιλία με τα καθαρόιμα σκυλιά, να τα δούνε και να ασχοληθεί και ο κόσμος και με αγώνες. Και εκτός τους αγώνες είναι καλό για τους κυνηγούς μας να έχουν τέτοια σκυλιά. Για να υπάρχει το μέλλον. Μπράβο, είναι μια αρχή καλή για τον τόπο μας, για το μέρος μας. Να δώσουμε το λόγο τώρα και στον Διεθνή Κριτή, τον Διότι Φραγκίδη, που είναι και ο πρόεδρος της Κομάθ. Θα μας πει δύο λόγια. Εντάξει, εδώ βρίσκομαι με την ιδιότητα κυρίως του κριτή χνηλατών, μαζί με τον 4 κριτές, μαζί με τον Θανάση τον Κόπη, εγώ, ο Νεκτάριος ο Κατσιώτης, που είναι και μέλος της διοίκησης του Biggle, και ο Γιώργος ο Μαργαριτιάδης, που ήρθαμε από τη Θεσσαλονίκη, και ο Νεκτάριος από την Αθήνα. Τώρα σαν Κομάθ εμείς στηρίζουμε κάθε προσπάθεια που κάνουν οι κυνηγητικοί σύλλογοι σε όλη την περιοχή ευθύνης της Κομάθ, κάθε προσπάθεια που κάνουν, και προχωράμε. Εδώ όντως είναι μια περιοχή που δύσκολα έρχονται να γίνονται εκδηλώσεις, ειδικά με καθαρόιμες φυλές. Μπράβο στον Όμιλο Biggle, γιατί όχι, να έρθει και ο Όμιλος Ελληνικού Ιχνηλάτη, να γίνουν αγώνες εδώ, ώστε να γίνουν θεσμός, γιατί η περιοχή χρειάζεται γενικότερα την καθαρόιμη κοινοφιλία. Οι ελληνικούς ιχνηλάτες, λοιπόν, τώρα, έτσι, πρόεδρε. Τα Ίστριας από τις αίρες ενός του Μαργαρίτη. Αυτή τη στιγμή έχουμε δίωξη παρακάτω στον Κριτή, και καλύτερα να γυρίσουμε να ακούσουμε λίγο. Λίγο έχω και τον πρόεδρο του Σουφλίου εδώ, τον Κώστα. Τον Κώστα. Είμαι ο κ. Κωνσταντίνος, πρόεδρος του Κυνηγητικού Συλλόγου Σουφλίου. Από τη μεριά μου θέλω να πω τους κυνηγούς του Εύρου να υποστηρίζουν και να έρχονται σε τέτοιες διοργανώσεις για να πάμε μπροστά το κυνήγι και την κοινοφιλία. Σε ευχαριστώ πολύ, Κώστα. Να είσαι καλά. Ναι. Ο Θανάσης ο Κόπης είναι εδώ, ο κριτής. Πείτε μας 5 πραγματάκια έτσι για τη σημερινή σήμερα, κύριε Θανάση. Σήμερα συμμετέχουμε σε μια εκδήλωση που οργανώνει ο Όμιλος Biggle Ελλάδος σε συνεργασία με τον Κυνηγητικό Σύλλογο Διδημοτήχου. Είμαστε 15-20 χιλιόμετρα έξω από την πόλη του Διδημοτήχου, σε μια ζώνη εκπαίδευσης σκύλων, και κάνουμε το αγώνα κυνηγητικών ικανοτήτων στο Λαγό. Συμμετέχουν διάφορες ράτσες από διάφορα μέρη της Ελλάδος που ήρθαν οι ιδιοκτήτες τους, ακόμα και μακριά. Έχει κρύο, παγωνιά, τα μέρη είναι καλά για αγώνα, αλλά οι συνθήκες είναι αρκετά δύσκολες. Το βράδυ είχε μείον, είναι όλα τα πάντα παγωμένα με πάχνη κτλ. Ήδη τελείωσε ο πρώτος διαγωνιζόμενος. Ωραία. Ευχαριστώ πολύ, κύριε.
Θόδας Κώστας από τη Βέρεια, Μιλάτης Σεις Τριασάρα. Βρισκόμαστε σε αγώνες του ομίλου Bigl στο Διδημότυχο. Περάσατε καλά? Περάσαμε ωραία, εμπειρία είναι και αυτό. Ωραία. Όλα καλά. Καλές επιτυχίες να έχεις, παλικάρι μου. Λοιπόν, εδώ παρακολουθούμε μια αγέλη ελληνικών ιχνηλατών του Πασχάλη του Παρατσοκίδη που ήρθε να πάρει μέρος στον αγώνα από τις Σέρρες. Έχει πάρει μέρος πολλές φορές σε τέτοιου είδους αγώνες γεννητικών ικανοτήτων για ιχνηλάτες, χρόνια τώρα. Είναι μια αγέλη 4 σκυλών έμπειρων, με τα οποία και κυνηγάει βέβαια. Εδώ και τόση ώρα μας δείχνουν ότι υπάρχουν κάποια ίχνη εδώ, τα έχουν πιάσει ήδη. Παιδεύονται να ξεκόψουν τα σκυλιά, τις φωνές. Αλλά υπάρχει ενδιαφέρον, πράγμα που δεν υπήρχε από την άλλη μεριά του δρόμου που έτρεξε το μονόσκυλι, το Ίστριας, ενός από την Βέρεια. Θα δούμε τώρα την εξέλιξη, έχει χρόνο ακόμα. Τα σκυλιά είναι πάνω σε κάποιες ίχνη, σε ντορούς. Και ξεφυλάσει ο τρίτος εδώ, δεν τον μπορεί κανένα, γιατί θα είναι σε άλλο τώρα. Ακριβώς. Εκεί μέχρι το τέλος, για να πάρει την ώρα. Στο βάθος του κάστρου του Δημοτικού Καλές. Το βλέπεις σαν εκεί απέναντι. Εντάξει. Έχουμε μπροστά μας λοιπόν έναν διαγωνιζόμενο, τον Μιχάλη συγκεκριμένα. Ξεκινάει ο αγώνας. Κριτής είναι εγώ. Ο Νεκτάριος Κατσιόλης. Ωραία. Διεθνής κριτής από Αθήνα και είναι και στο ΔΣ του ομίλου Bigl Ελλάδος. Ωραία. Καλή επιτυχία. Και το χωριό Λαγός με το γνωστό στρατόπεδο του Λαγού. Ωραία, ήταν μια καλή εμπειρία. Δεν ξέρω τι κάναν στα υπόλοιπα τερέν. Ο Κριτής λέει δεν είναι καλή μέρα, το Κριτή ακούμε. Δεν ξέρω και κατά πόσο είναι η πυκνότητα του Λαγού εδώ πέρα. Παρ' όλα αυτά, το ευχάριστο είναι ότι είχε συμμετοχές. Τόσες όσες πρέπει, γιατί είναι κουραστικό μετά από κάποια ώρα, μετά και για τα σκυλιά δυσκολότερα. Δεν ξέρω όμως ποια είναι τα τελικά αποτελέσματα, θα τα δούμε. Θα τα δούμε σε λίγο. Ευχαριστούμε πολύ.